Επειδή η κάθε μέρα είναι μοναδική, αξίζει να τη ζει κανείς μοναδικά, χωρίς κανένα περιορισμό. Για να ικανοποιείτε κάθε καθημερινή σας ανάγκη και να απολαμβάνετε τα πάντα εύκολα, γρήγορα και με ασφάλεια. Νιώσε την ταχύτητα με τις ανέπαφες συναλλαγές. Η ζωή είναι εύκολη αν το θέλουμε. Αφού τώρα πια μπορούμε να κανονίσουμε τα πάντα με λίγα κλικ από τον υπολογιστή μας. Είναι αμέτρητα αυτά που μπορούμε να απολαύσουμε. Αλλά ας δουλέψουμε και λίγο. Έχουμε τόσα ακόμα να κάνουμε σήμερα. Τα απαραίτητα για την ημέρα μας, με ανέπαφες συναλλαγές, γίνονται πιο γρήγορα από ποτέ. Δεν υπάρχει πιο ασφαλής τρόπος για online συναλλαγές. Πλήρωσε εύκολα και με ασφάλεια. Νιώσε ότι έχεις τον έλεγχο. Και αυτό το γεύμα που τόσο περιμέναμε για να ολοκληρώσουμε μία υπέροχη μέρα που θα τη διαδεχθεί μία ακόμα καλύτερη. Η ζωή είναι γεμάτη επιλογές και ο τρόπος που πληρώνεις πρέπει να είναι απλός. Visa. Mobile. Online. Contactless.